Λοιπόν, η καλλιέργεια της σικιάς στη Βόρεια Εύβοια είχε φέτος την τιμητική της στο 19ο φυτοπαθολογικό συνέδριο, το οποίο έγινε πριν από κανένα δίμηνο και παρουσιάστηκε το πρόβλημα το φυτοπαθολογικό, το οποίο μου έχετε περιγράψει όλοι, ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Η έρευνα έγινε από το ΕΛΓΟ Δήμητρα, έχει δημοσιοποιηθεί και θα ήθελα λίγο να τη συζητήσουμε γιατί αφορά την περιοχή σας και δεν ξέρω πόσες φορές έχετε συνειδητοποιήσει ότι υπάρχει αυτό στην περιοχή, είτε σε δικό σας χωράφι, είτε σε κάποιο γειτονικό, με την έννοια ότι είναι μια ασθένεια η οποία επειδή είναι ανδρομυκοσή, μπερδεύεται και με άλλες. Μπερδεύεται με αρμιλάρια, μπερδεύεται με νηματώδεις και στο υπέργειο τμήμα, δηλαδή αν δεν το ψάξεις και το δεις μονάχα, έχει την ίδια ακριβώς εντύπωση. Οπότε στην περίπτωση αυτή θέλει λίγο ψάξιμο για να μπορέσει κάποιος να καταλήξει ότι πρόκειται για τη συγκεκριμένη ασθένεια του κερατοκίστης, η οποία εμφανίστηκε στην Ευρώπη σχετικά πρόσφατα. Ξεκίνησε με μια σοβαρή προσβολή στη βάση και στις ρίζες της σικιάς από τον Μύκητα και αναφέρθηκε στην Ευρώπη και συγκεκριμένα στη Βόρεια Εύβοια έγινε μία έρευνα στην περιοχή της Ιστιαίας, το οποίο παθογόνο εκεί στην έρευνα ιχνηλατήθηκε σε αρκετούς σικαιώνες, σε 4 περιοχές, στην Αυγανιά, Καστανιώτισσα, στους Ωρεούς και στον Δεξιάρχη, σε ποικιλία Σμύρνης. Σε αρκετούς οικειώνες, λοιπόν, τα προσβεβλημένα δέντρα εμφανίζονταν σε ένα τμήμα του οικειώνα. Δεν ήταν δηλαδή παντού και όπως συμβαίνει συνήθως με τις ανδρομυκώσεις, όπως γίνεται και με το βερτισίλιο στην ελιά, έτσι και στη συγκεκριμένη περίπτωση το βλέπουμε στο χωράφι μέσα κατά κοιλίδες. Δηλαδή το ένα δέντρο κολλάει από το άλλο. Δεν είναι διάσπαρτα μέσα στο κτήμα. Αυτό είναι η πρώτη εντύπωση. Δηλαδή, αν δεν κάνεις επίσκεψη, δεν μπορείς εύκολα να το καταλάβεις. Πρέπει κανονικά να πας στο χωράφι και να δεις η προσβολή είναι σε γειτονικά δέντρα. Η εμφάνιση των δέντρων δέο, αν μπορείτε να το καταλάβετε από τη φωτογραφία, είναι σε μορφή ημιπληγίας ή αποπληξίας. Δηλαδή, μπορεί να είναι μόνο από τη μια μεριά. Μία μεριά να λειτουργεί κανονικά και η άλλη μεριά να μην λειτουργεί. Αυτό συμβαίνει συνήθως επειδή είναι ασθένειες των αγκίων του ξύλου, δηλαδή των αγκίων τα οποία μεταφέρουν από τη ρίζα προς το υπέργειο τμήμα τα θρεπτικά συστατικά και το νερό, επειδή μπλοκάρονται μέσα αυτή η αγωγή, από το Μύκητα, μηχανικό μπλοκάρισμα δηλαδή, δεν μπορούν να πάρουν τα θρεπτικά συστατικά, με αποτέλεσμα σιγά σιγά να ξεραίνονται και να πεθαίνουν. Βέβαια να ξέρετε, και θα το δούμε λίγο παρακάτω, ότι και σε κάποιες περιπτώσεις που τα νεκρά δέντρα αντικαταστάθηκαν από νεαρά φυτά, μετά από 1 με 2 χρόνια και αυτά προσβλήθηκαν από την ασθένεια. Αυτές οι ανδρομυκώσεις είναι πάρα πολύ ύπουλες, με την έννοια ότι έχουν κάποιες καρποφορίες, οι οποίες μένουν στο έδαφος και περιμένουν τις ουσίες που εκρίνουν οι ρίζες των δέντρων, και ενώ μπορεί ας πούμε να είναι στο έδαφος και να είναι σε κατάσταση ανενεργή, με το που υποψιαστούν ότι υπάρχουν οι εκκρίσεις από τις ρίζες, να αρχίσουν αμέσως να λειτουργούν. Και ενώ νομίζεις ότι έχει τελειώσει το πράγμα, στην ουσία ξεκινάει από την αρχή. Και συνήθως συμβαίνει με όλες τις ανδρομυκώσεις δυστυχώς, με το βερτισίλιο να είναι η χειρότερη των όλων, γιατί ζει πάρα πολλά χρόνια στο ίδιο έδαφος και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το απομακρύνεις. Εκτός αυτού όμως, για να μπορέσεις να το ξεχωρίσεις από τις άλλες ασθένειες, δηλαδή την αρμιλάρια, όπως είπαμε, το να βγάλεις ας πούμε το ριζικό σύστημα και να δεις αν υπάρχουν κάτω νηματώδεις, θα πρέπει να πας στη βάση της ρίζας και να βγάλεις λίγο το φλοιό. Στην περίπτωση αυτή παρατηρείς έλκη. Βλέπουμε δηλαδή ότι υπάρχει ένας καστανόχρωμος σκούρος μεταχρωματισμός,
Αυτός λοιπόν με το που το αφαιρεί στο φλοιό από το ξύλο εμφανίζεται και είναι ένα χαρακτηριστικό σύμπτωμα ότι πρόκειται για την συγκεκριμένη, δεν ξέρω πώς τη λένε έτσι πρακτικά, δηλαδή η παραγωγή μεταξύ τους, το παθογόνο λέγεται κερατίτης. Τα δέντρα νεκρώνονται σε σύντομο χρονικό διάστημα, με το χαρακτηριστικό οι καρποί να παραμένουν πάνω στα κλαδιά. Άλλη περίπτωση είναι να βλέπεις να υποψιάζεσαι το δέντρο ότι δεν πηγαίνει καλά, δεν προχωράει καλά, είτε από τη μισή μεριά, είτε ολόκληρο, είτε σε κύκλους, χωρίς να έχεις δει τα έλκη, να μην είναι δηλαδή ορατά. Οπότε στην περίπτωση αυτού πρέπει να πας εκεί. Δηλαδή στην προηγούμενη περίπτωση έχει φτάσει μέχρι έξω μεταχρωματισμός και είναι ορατός. Όμως υπάρχει περίπτωση να υπάρχει το σύμπτωμα να φαίνεται και να πρέπει να πας, να φαίνεται το δέντρο ότι έχει πρόβλημα και να πρέπει να πας να αφαιρέσεις το φλοιό λίγο για να καταλάβεις ότι πρόκειται για κάτι τέτοιο. Λοιπόν, οι επιστήμονες απομόνωσαν τον μύκητα από το ξύλο ζώντων προσβεβλημένων δέντρων και κατόρθωσαν να το κάνουν αυτό για να επαληθευτεί ότι στην περιοχή πρόκειται για το συγκεκριμένο πρόβλημα. Γιατί διαφορετικά το να τον μπερδεύουμε με κάποιες άλλες ασθένειες δεν οδηγεί πουθενά, γιατί μπορεί καμιά φορά κάποια ίδια φυτοπροστατευτικά προϊόντα να βοηθάνε. Από την άλλη μεριά όμως υπάρχουν και περιπτώσεις ανδρομικώσεις που βγαίνουν κάποια προϊόντα τα οποία είναι ειδικά για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Το σημαντικό στην συγκεκριμένη ασθένεια είναι ότι εφόσον έχουμε πάρει δείγμα και το στείλουμε στο εργαστήριο για να σιγουρευτούμε ότι πρόκειται για αυτό και δεν πρόκειται για κάτι άλλο, επειδή δεν υπάρχουν από τα φυτοπροστατευτικά προϊόντα κάτι που μπορώ να σας πω ότι θα βάλετε αυτό και θα γλιτώσετε, το σημαντικό είναι να ξέρετε πώς γίνεται η διάδοση του παθογόνου. Δυστυχώς οι ανδρομικώσεις μας αναγκάζουν να λειτουργούμε πάρα πολύ προσεκτικά, ειδικά με τα εργαλεία μας, με τα πόδια μας και οτιδήποτε μπορεί να μεταφέρει χώμα. Η ασθένεια αυτή είχε ξεκινήσει από την Ιαπωνία στην αρχή. Εκεί πρώτο εκδηλώθηκε το 1980, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να το έχω γραμμένο. Και οι μελέτες αυτές που έγιναν μετά απέδειξαν ότι είναι πολύ σοβαρές οι προσβολές που παρουσιάστηκαν και θα μπορούσαν, αν ας συνέχεια μεταδοθούν, να πάνε και σε όλες να προσβάλλουν και όλα τα δέντρα. Ο μύκητας λοιπόν στην αρχή απομονώθηκε από τη ριζόσφαιρα προσβεβλημένων δέντρων, επιβιώνει με χλαμιδοσπόρια και μπορεί να διοδοθεί με το όρκωμα από μολυσμένο χώμα, μπορεί να μεταφερθεί σε έναν άλλο σικαιώνα, χρησιμοποιώντας τα ίδια μηχανήματα. Γι' αυτό τα μηχανήματά μας πρέπει να τα πλένουμε. Κανονικά πρέπει να απομακρύνουμε χώμα που κουβαλάει μέσα σπόρια. Θα πρέπει δηλαδή να πλένονται. Ξέρω ότι αυτό δεν είναι εφικτό, αλλά ειδικά όταν γνωρίζουμε μπορούμε να προστατευτούμε. Επίσης το βαθύ όργωμα, όταν γίνεται, μπορεί να πληγώσει τις ρίζες και με αυτόν τον τρόπο να διευκολύνει πολύ τη διάδοση των παθογόνων. Τη ζημιά επίσης μπορεί να την πάθουμε από τα εργανεία τα κλαδευτικά. Όταν δηλαδή, όπως μπορούμε να πάθουμε με το κλάδεμα αυτή τη ζημιά, θα πρέπει τα εργαλεία μας πάρα πολύ καλά να απολυμμένονται και κακώς νομίζουν μερικοί ότι η απολύμανση γίνεται με το μπλε το ενόπνευμα. Η απολύμανση δεν γίνεται με μπλε ενόπνευμα. Αν χρησιμοποιήσεις ενόπνευμα, αυτό καλύτερα να είναι ενόπνευμα καθαρό ή να είναι χλωρίνη σε μέρος 1/10, που είναι το καλύτερο κατά τη γνώμη μου, ή φορμόλη. Δεν γίνεται δηλαδή. Ή θα χρησιμοποιείς ξεχωριστά εργαλεία για τα δέντρα τα οποία είναι προσβεβλημένα ή θα τα κάνεις με τα ίδια εργαλεία, αλλά στο τέλος της δουλειάς αυτής. Αυτό που ήταν σίγουρο ήταν ότι ξεκίνησε από φυτόριο. Εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, γι' αυτό θέλουμε ό,τι δέντρα παίρνουμε και στο σίκο και παντού, όσο γίνεται να είναι επιστοποιημένα από το φυτόριο που παίρνουμε και να ξέρουμε από πού τα παίρνουμε και όχι από γυρολόγους, δηλαδή να κάνουμε εμείς τη δουλειά και να είμαστε πολύ προσεκτικοί ή να είναι επιστοποιημένα, γιατί σε ένα νεοφυτεμένο σικαιώνα 60 στρεμμάτων, μέσα σε 3 χρόνια κατάφερε να μολυνθεί το 40 με 50% των δέντρων, καταστράφηκε το κτήμα δηλαδή. Και οι αρχικές προσβολές είχαν ξεκινήσει από το φυτόριο.
Αυτά που δείχνουν από κάτω είναι τα έχουν σηκώσει από προσβολή από πλάτανο. Είναι αυτό που μου λέγανε μερικοί όταν πρώτο είχα έρθει στην περιοχή, ότι έχουμε μία ασθένεια η οποία προσβάλλει και τα πλατάνια. Είναι αυτό εδώ που μου λέγατε τότε όταν είχαμε πρωτοέρθει. Και έτσι παρουσιάστηκε επίσημα, είχε κλείσει η εργασία από το ΕΛΓΟ, η ερευνητική αυτή εργασία, και παρουσιάστηκε φέτος. Οπότε είχε η περιοχή σας την τιμητική του λοιπόν στο 19ο συνέδριο, με κακό λόγο βέβαια, διότι θέλει πολύ ιδιαίτερη προσοχή στη μετάδοση της ασθένειας, γιατί μπορεί να φτάσουμε στο σημείο να μολύνουμε και άλλους οικειώνες. Θέλει μεγάλη προσοχή με τα εργαλεία και με τα μηχανήματα. Όσον αφορά το αν υπάρχουν προϊόντα, αν θέλει κάποιος να με ρωτήσει, εννοείται ότι θα πρέπει το μάθημα να γίνεται διαδραστικά. Θα κάνω και εγώ ερωτήσεις. Δεν έχω να σας πω κάτι που να κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή. Το σημαντικό είναι ότι οι ωφέλιμοι μικροοργανισμοί που χρησιμοποιούνται πλέον για αντιμετώπιση πολλών φυτοπαθολογικών ασθενειών, όπως το είδαμε στην αρμιλάρια να έχει δουλέψει πολύ καλά σε ροδάκινα, μακάρι να μπορέσει να λειτουργήσει και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτό όμως θα πρέπει να γίνει με δοκιμές. Να κάνουμε κάποιες δοκιμές για να δούμε πώς θα λειτουργήσει είτε από το έδαφος είτε ραντιστά από πάνω ή με ένα ενιαίο πρόγραμμα.